2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πατάω, χτυπάω, σηκώνω, μαζεύω, πίσω και πατάω. Πάμε πάνω και εδώ. 1, 2, 3, 4, 5. Και τώρα. 1, 2, 3 και. Πάμε δύο προς το δεξιό. 1, 2. Και τώρα. 1, 2, 3, 4, 5 και. Πάμε μία. Και. Πατάω, χτυπάω, σηκώνω, μαζεύω, πίσω και. 1, 2, 3 και. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και. Και πέρα. Πατάω, χτυπάω, σηκώνω. Μαζεύω, πίσω και. 1, 2, 3 και. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και. Αυτό λέω και στην αρχή, να μιλήσουμε, εντάξει. Πάμε με μουσική. Πάμε, θέλω να δω φορά το χωρίς κουφάλια. Το 2. Αυτό, Μαρία, τι χώρος είναι? Χασάπικο μπάλο. Χασάπικο μπάλο.